Κύριε Γενικέ, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Σιδεροκέφαλος. Να είστε καλά. Αυτή η αλλαγή τι σημαίνει για το ΚΚΕ? Μέχρι τώρα είχαμε συνηθίσει την κυρία Παπαρίγα με διαδικασίες κομματικές, έτσι όπως το ΚΚΕ ξέρει και τις κάνει εδώ και χρόνια. Αναδειχθήκατε εσείς Γενικός Γραμματέας στο κόμμα. Τι σημαίνει αυτό για το κόμμα, αλλά τι σημαίνει αυτό και για εσάς? Ο καταμερισμός δουλειάς κάθε φορά καθορίζεται από την Κεντρική Επιτροπή, από τα συνέδρια του κόμματος. Δεν είναι κάτι διαφορετικό ή ιδιαίτερο αυτό. Βεβαίως, αλλαγή πολιτικής σηματοδότησε το 19ο συνέδριο με τις αποφάσεις του. Όχι στη στρατηγική, στο πρόγραμμα του κόμματος, αλλά ενσωματώνοντας όλη αυτή την πείρα όλων αυτών των χρόνων, τις επεξεργασίες που κάναμε και βεβαίως τη συζήτηση που έγινε στις κομματικές οργανώσεις, ευρύτερα με το λαό, με την ελληνική κοινωνία. Και βεβαίως το συνέδριο αποφάσισε ομόφωνα το πρόγραμμα, επικρότησε τις θέσεις της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, ομόφωνα τις αποφάσισε και βέβαια με μεγάλη πλειοψηφία, πρέπει να σας πω, των μελών του κόμματος, με 97-98% όπως είναι ήδη γνωστό, όπως το ανακοινώσαμε. Από αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το ζήτημα. Μας γεμίζει αυτοπεποίθηση για να προχωρήσουμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, έχοντας βέβαια επίγνωση και όλων των δυσκολιών που αντικειμενικά υπάρχουν. Είναι δύσκολη εποχή και λόγω της κρίσης, αλλά και αυτό που αντιμετωπίζει δηλαδή ο εργαζόμενος, ο άνεργος, η ελληνική λαϊκή οικογένεια, το αντιμετωπίζουμε και εμείς όλοι ως στελέχη, ως μέλη, ως φίλοι του ΚΚΕ ευρύτερα. Και βέβαια ως κόμμα, όπως και άλλα κόμματα, όμως έχουμε, ξαναλέω, αυτή τη σιγουριά, την αυτοπεποίθηση που στηρίζεται και στη μεγάλη πείρα της Αλέκας Παπαρίγα, της πορείας, μιας μεγάλης πορείας, η οποία άφησε, να το πω ανεξίτηλα, τη συμβολή της στο κομμουνιστικό κίνημα, στο εργατικό, στο λαϊκό κίνημα της χώρας μας. Αναγνωρίζεται αυτή όχι μόνο στην πατρίδα μας, αλλά και σε άλλες χώρες του κόσμου, με τη συμβολή της στο διεθνές κίνημα για τους αγώνες των εργαζομένων, για τη φιλία και τη συναδέλφωση των λαών. Και βεβαίως η πείρα, η ικανότητά της, όπως και της ίδιας που είναι παρούσα, δεν είναι κάτι του χτες, τέλος πάντων, είναι σήμερα πανταχού παρούσα, βοηθάει, συμβάλλει στα πλαίσια του καταμερισμού της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος και βεβαίως θα συνεχίσει να συμβάλλει. Και δεν είναι φυσικά η μοναδική. Είναι πολλά τα στελέχη, τα μέλη του κόμματος που έχουν συσσωρευμένη πείρα, μεγάλες ικανότητες, πείρα να βοηθήσουν την εργατική τάξη, το λαό, την ανασύνταξη του κινήματος, την ενίσχυση και ανασυγκρότηση σε στέρεες βάσεις του ΚΚΕ και βεβαίως να ανταποκριθεί στις σημερινές συνθήκες, που είναι, ξαναλέω, απαιτητικές, μας βάζουν μπροστά σε πολύ νέα και δύσκολα καθήκοντα. Να πάρουμε την επικαιρότητα και μετά θα μιλήσουμε και για κάποια άλλα πράγματα τα οποία έχουν αλλάξει και υποχρεώνουν και το ΚΚΕ να σταθεί απέναντι στα γεγονότα έτσι όπως ακριβώς έχουν αλλάξει. Να πάρουμε την επικαιρότητα. Αντιρατσιστικό νομοσχέδιο. Και αυτή τη στιγμή έχουμε μια κρίση στην κυβερνητική συμμαχία μεταξύ των κομμάτων που στήριξαν αυτή την κυβέρνηση και την απόφαση των 2 εκ των 3 να κατεβάσουν ένα νομοσχέδιο. Το αντιρατσιστικό λεγόμενο νομοσχέδιο. Και τη Νέα Δημοκρατία να λέει ότι εμείς δεν το ψηφίζουμε. Όπως επίσης και άλλα κόμματα δεν πρόκειται να το ψηφίσουν, να το ψηφίσουν μέσα στη Βουλή. Η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος ποια είναι? Κοιτάξτε να δείτε, δεν θα σας πω το γνωστό που λέει ο λαός, ακόμα δεν το είδαμε, Γιάννη το βαφτίσαμε ή δεν ξέρω πώς αλλιώς. Πρέπει να το δούμε συγκεκριμένα αυτό το νομοσχέδιο, αυτή την πρόταση νόμου τελικά, γιατί ξεκίνησε ως νομοσχέδιο, τελικά γίνεται πρόταση ή προτάσεις νόμου κάποιων κομμάτων, ενοποιείται σε μια πρόταση από ό,τι ακούμε αυτές τις μέρες Πασόκ Δημάρ που θα κατατεθεί στη Βουλή. Δεν ξέρουμε ακόμα πότε θα συζητηθεί. Λέω δεν θα ασχοληθούμε με αυτό γιατί βεβαίως πρέπει να δούμε και συγκεκριμένα για να τοποθετηθούμε και συγκεκριμένα στην ψηφοφορία της Βουλής. Αλλά άλλο αυτό και άλλο το ζήτημα που έχουμε θέσει από την πρώτη στιγμή εμείς ως κόμμα. Δηλαδή ότι εδώ έχουμε εκφράσει ανησυχίες σοβαρές, προβληματισμούς και βεβαίως να σας τις εν ολίγης να σας ξαναπώ και σήμερα. Πρόκειται για ένα νομοσχέδιο, για ένα νόμο, μια πρόταση νόμου η οποία ενσωματώνει από ό,τι φαίνεται και έτσι γράφουν όλοι, έτσι λένε, αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το νόμο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που απευθύνεται στα μέλη κράτη, στα έθνη κράτη και βεβαίως εδώ ανοίγει δρόμους για ποινικοποίηση της πολιτικής άποψης,
Δεν μένει δηλαδή μόνο στο ρατσισμό, δεν αφορά μόνο τον ναζισμό, αν και είναι διαφορετικό. Εδώ μιλάμε για τον ρατσισμό και την ξενοφοβία από ό,τι φαίνεται. Δεν αναφέρονται, από όσο έχω υπόψη μου, και στον ναζισμό συγκεκριμένα. Πρέπει να το δούμε τι ακριβώς αναφέρει αυτό το νομοσχέδιο ή η πρόταση νόμου. Και βέβαια, με βάση και την πείρα που υπάρχει και παρελθόν των δεκαετιών, αλλά και τη σημερινή από άλλες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου ενσωματώνουν και αντικομμουνιστικούς νόμους και διώξεις ακόμα και συμβόλων. Θα μου πείτε, το κύριο είναι, δεν είναι, αλλά κάτι συμβολίζει αυτό. Και βεβαίως ανοίγουν το δρόμο για το ζήτημα της ποινικοποίησης αυτό που λέμε της λαϊκής πάλης, της ταξικής πάλης, της κριτικής απέναντι σε ένα σύστημα. Δηλαδή, αν βγει ο άλλος και πει ότι τούτο εδώ το σύστημα είναι σάπιο, βρώμικο, πρέπει να ανατραπεί ο καπιταλισμός, ανοίγει το δρόμο της ποινικοποίησης αυτής της άποψης. Ή το ζήτημα της γενοκτονίας που τέθηκε. Κάποιοι κύριοι, η κυρία Ρεπούση μάλιστα το είπε πιο καθαρά. Λοιπόν, αυτό το ζήτημα της γενοκτονίας είναι μεγάλο θέμα, ή της εθνοκάθαρσης, ή δεν ξέρω τι νομολογία έχει δημιουργηθεί ακόμα και σε διεθνή δικαστήρια, όπως είναι το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Να σας θυμίσω μόνο στη Ιουγκοσλαβία τι έγινε. Όπου το 90 και πλέον του ελληνικού λαού, οι μαζικοί φορείς, τα πολιτικά κόμματα τάχθηκαν ενάντια στον πόλεμο, ενάντια στην επέμβαση που έγινε με το πρόσχημα της εθνοκάθαρσης που έκανε ο Μιλόσεβιτς ή της γενοκτονίας που έκανε, αφήνοντας απ' έξω τις δολοφονίες των Ουτσεκάδων και τον εμφύλιο που προκάλεσαν οι επεμβάσεις Αμερικάνων ή άλλων δυνάμεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης κλπ. Άρα, εδώ είναι σοβαρό ζήτημα. Δηλαδή, θα ποινικοποιηθεί όλος αυτός ο λαός, όλοι αυτοί οι φορείς, τα κόμματα, οι ξεχωριστοί άνθρωποι, τα πολιτικά πρόσωπα που τάχθηκαν ενάντια στην επέμβαση που έγινε λόγω της εθνοκάθαρσης, επειδή το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, για παράδειγμα, ως νομολογία πλέον ιστορικά έχει κατοχυρώσει ότι είναι γενοκτονία αυτό ή είναι εθνοκάθαρση. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Και επιτρέψτε μου ένα ακόμα σχόλιο για αυτό το περίφημο ζήτημα της συνοχής της κυβέρνησης. Ποια είναι η δική μας αντίληψη για αυτό το ζήτημα? Καταρχήν, θεωρούμε με όλη αυτή την ιστορία που έγινε ότι η Νέα Δημοκρατία έχει στο μυαλό της και την εκλογική πελατεία, να το πω έτσι απλά. Ξέρει ότι φεύγουν προς τη Χρυσή Αυγή κάποιοι ψηφοφόροι της, τα λένε οι δημοσκοπήσεις κλπ. Θέλει να συγκρατήσει αυτό. Απ' την άλλη μεριά θέλει να κάνει ανοίγματα και προς το κέντρο. Γι' αυτό μιλάω ότι εμείς δεν θα βάλουμε ιδιώνυμα νόμους που θα ανοίγουν το δρόμο για ιδιώνυμα κλπ. Έχει δηλαδή μια λογική συνέπεια η στάση της αυτή. Καταλαβαίνετε, εντός εισαγωγικών το λέω φυσικά αυτό. Τα άλλα δύο κόμματα. Όπως επίσης και το ΠΑΣΟΚ και η Δημάρ. Θέλουν να έχουν μια διακριτή διαφοροποίηση πλέον, διότι δεν μπορεί να ταυτίζονται σε όλα με την κυβέρνηση που την εκφράζει βασικά η Νέα Δημοκρατία, με τον Πρωθυπουργό, με τη στάση της Νέας Δημοκρατίας. Συνοχή στην κυβέρνηση υπάρχει. Έχουν ψηφίσει όλα τα νομοσχέδια, τους νόμους, τους αντιλαϊκούς που επιβάλλονται είτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε με απαιτήσεις εδώ της εγχώριας αστικής τάξης Άρα και των κομμάτων αυτών. Λοιπόν, δεν είναι κρίση δηλαδή που μπορεί να οδηγήσει σε πρόορες εκλογές. Και άρα σκέφτεται και το ΠΑΣΟΚ και η Δημάρ επίσης τους ψηφοφόρους κλπ. Καλά, για το ΣΥΡΙΖΑ τώρα να σας πω και μια κουβέντα. Δηλαδή ξεκίνησε από πέρσι με καταψήφιση του νομοσχεδίου που ήρθε, είχε αρνητική γνώμη, έφτασε να πρωτοστατεί στο να ψηφιστεί αυτός ο νόμος, αυτό το νομοσχέδιο, και κατέληξε χτες να λέει ότι θα το δούμε. Κάπως προσέγγισε λίγο και τη θέση του ΚΚΕ για να βρίσκεται γενικώς έτσι στα πέριξ σε επαφή και με αυτό. Να το δούμε, να το μελετήσουμε. Είναι αρνητική αυτός ο νόμος οδηγία πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέχρι που γράφουν και σήμερα κάποια στελέχη ότι είπαν ότι θα καταθέσει δική του πρόταση νόμου για να μην ταυτιστεί με το ΠΑΣΟΚ και τη Δημάρ στην πρόταση νόμου που θα έρθει. Τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας είναι μεγάλα. Οι αριθμοί μιλάνε από μόνοι τους και μάλιστα βγαίνουν από τις ίδιες ανεξάρτητες αρχές στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μιλάνε για ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανέργων, μιλάνε για ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Μιλάνε από την άλλη πλευρά για υπερβολική φορολόγηση των Ελλήνων πολιτών, για μέτρα σκληρά προκειμένου να συγκεντρωθούν χρήματα που θα αποτελέσουν, αν θέλετε, την εκπλήρωση των υποχρεώσεων που έχουμε αναλάβει απέναντι στους δανειστές μας. Έτσι όπως έχει δημιουργηθεί όμως το πολιτικό σκηνικό, τα κόμματα φαίνεται ότι δεν έχουν τη δυνατότητα πια να ασκήσουν από μόνα τους μια πολιτική, αλλά να κάνουν συμμαχίες.
φαίνεται και δημοσκοπικά, αλλά φάνηκε και από τις τελευταίες 2 αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις, ότι αν δεν υπάρξουν τέτοιες συμμαχίες, δεν μπορεί να υπάρξει και βιώσιμη κυβέρνηση. Το ΚΚΕ απέναντι σε όλα αυτά αισθάνεται μοναξιά, είναι έξω και μακριά από τέτοιου είδους συνεργασίες, ή μπορεί να είναι ανοιχτό εάν υπάρξουν προγραμματικές συγκλήσεις, ή ιδεολογικές συγκλήσεις είναι κάπως δύσκολο, προγραμματικές συγκλήσεις για κάποιους στόχους. Κάθε άλλο. Δεν ισχύουν όλα αυτά που είπατε όσον αφορά το ΚΚΕ. Στο 19ο συνέδριο αυτό ακριβώς επεξεργαστήκαμε και συζητήσαμε. Και πιστεύουμε και αυτό προσπαθούμε να εξηγήσουμε όσο είναι δυνατό αυτό. Πιστεύουμε όμως ότι τελικά και ο ίδιος ο λαός θα πιστέψει σε αυτή τη δύναμη της πρότασης του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Τη θεωρούμε τη μόνη ρεαλιστική και κατά τη γνώμη μας τη μόνη πλατιά, εκτός από ρεαλιστική, ενωτική πρόταση που ακουμπά τη βάση της κοινωνίας, η οποία βιώνει όλα αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή και ο εργάτης, και ο αγρότης, και ο επαγγελματίας, ο βιοτέχνης, ο έμπορος, ο νέος, η γυναίκα, τους απασχολούν αυτά τα προβλήματα που αναφέρατε πριν ή που παρακολούθησα και πριν κατά τη διάρκεια της συζήτησης που είχατε με τους καλεσμένους σας. Από το φορολογικό μέχρι την ανεργία, μέχρι όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Και βεβαίως στην περιγραφή αυτών των προβλημάτων είμαστε όλοι σύμφωνοι. Δεν υπάρχει πολιτικό κόμμα, πολιτική δύναμη ή κλάδος εργαζομένων ή τμήμα του λαού που να μην λέει ότι έτσι είναι η κατάσταση, να μην τη βιώνει, να μην βασανίζεται, να μην τον απασχολεί καθημερινά. Το πρόβλημα όμως δεν είναι η περιγραφή των προβλημάτων, ο εντοπισμός των προβλημάτων και η γενική αγανάκτηση απέναντι σε αυτούς που δημιουργούν αυτά τα προβλήματα, αλλά είναι να ψάξουμε και και να συζητήσουμε μέσα στην εργατική τάξη, μέσα στο κίνημα, μέσα στο λαό, πού οφείλονται αυτά τα προβλήματα, ποιες είναι οι αιτίες τους, πώς φτάσαμε εδώ, ποιοι τα δημιούργησαν. Όχι μόνο γενικά για να πούμε πριν 15-20 χρόνια έγινε και αυτό, πρέπει να γίνει και αυτό ή εκείνος ευθύνεται, αλλά κυρίως για να βγάλουμε συμπεράσματα για το σήμερα και το αύριο. Γιατί αν δεν δεις πώς ξεκίνησε, ποια είναι η αιτία της κρίσης, ποια είναι η αιτία αυτών των αντιλαϊκών νόμων των προβλημάτων, δεν θα μπορέσει να χαράξει και ένα σαφή ρεαλιστικό δρόμο για το λαό, για τη χώρα, για τους εργαζόμενους. Αν μου επιτρέπετε, άρα, λοιπόν, ναι. αν μου επιτρέπετε, αυτό ακριβώς που εσείς θεωρείτε πλεονέκτημα, συγκριτικό πλεονέκτημα, είναι αυτό το σημείο που προσπαθούν να σας, με το οποίο προσπαθούν να σας απομονώσουν οι αντίπαλοι σας εντός εισαγωγικών. Έχω ακούσει πολλές φορές στη Βουλή να λένε το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ κρατάει μια συνεπή στάση. Έχει μια άποψη δική του που μιλάει για ανατροπή του συστήματος έξω από το ΝΑΤΟ, έξω από την Ευρώπη, έξω από αυτό. Επιμένει με αυτή την άποψη. Μπράβο σας που τόσα χρόνια έχετε αυτή την άποψη. Ανεδαφική κατά την άποψή μας, ελάτε να συζητήσουμε οι υπόλοιποι. Μήπως αυτό πραγματικά απομονώνει το Κομμουνιστικό Κόμμα και δημιουργεί την αίσθηση στον Έλληνα πολίτη ότι εσείς έχετε κάποιες αιμονές για τις οποίες δεν πρόκειται ποτέ να κάνετε πίσω? Υπάρχει μια παρανόηση. Εμείς επεξεργαστήκαμε πρόταση εξουσίας, πρόταση διακυβέρνησης. Είναι αστείο πράγμα τώρα να λέει κάποιος ότι ένα πολιτικό κόμμα, και μάλιστα το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, το οποίο δημιουργήθηκε, υπάρχει, συνεχίζει να υπάρχει, μάχεται κλπ., να μην έχει πρόταση εξουσίας. Με πρωταγωνιστή το λαό, με πρωταγωνιστή την εργατική τάξη, τα άλλα λαϊκά στρώματα. Πρόταση εξουσίας επεξεργαστήκαμε στο 19ο συνέδριο. Αυτή θέτουμε για συζήτηση. Και βέβαια που έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Αφορά συνολικά την κοινωνική οργάνωση, αφορά την οικονομία της χώρας, αφορά την κοινωνία, αφορά τους θεσμούς, αφορά το πώς θα λειτουργήσει το πολιτικό σύστημα σε αυτές τις νέες συνθήκες. Μιλάμε φυσικά με μια ξεκάθαρη γραμμή. Δηλαδή εμείς πιστεύουμε και θεωρούμε ότι ευρύτερα το κατανοεί αυτό ο κόσμος, δηλαδή ακουμπάει, το νιώθουμε, το συζητάει μαζί μας και το λέει, ότι αυτό το κράτος, αυτό το σύστημα έχει τόσο σαπίσει, δεν μπορεί να φτιασίδωθεί. Μακάρι να υπήρχε δυνατότητα κάποιας βελτίωσης, να το βελτιώναμε. Με αλλαγές κάποιων προσώπων, με αλλαγές κάποιων κυβερνήσεων εντός των τυχών, να ήταν έτσι μια απλή πορεία που όλα ως διαμαγείας θα άλλαζαν και θα ξημέρωνε μια ωραία μέρα για όλους τους εργαζόμενους κλπ. Δεν είναι ρεαλιστική αυτή η πρόταση. Αυτή είναι ουτοπική. Αυτή θα γίνει στη Δευτέρα παρουσία. Αν πείσετε ένα μεγάλο. Η πρόταση του ΚΚΕ, δηλαδή όταν μιλάμε για κοινωνικοποίηση εμείς των μονοπωλίων, λέμε συγκεκριμένα. Σου λέει ο άλλος να φύγω από το ευρώ και θα λυθεί το πρόβλημα. Μα άμα φύγεις από το ευρώ μόνον, δεν θα σου λυθεί το πρόβλημα αυτόματα.
Φτάσαν τώρα να ακούμε και διάφορες γελιότητες, συγγνώμη για την έκφραση, αλλά τέτοιες είναι από πολιτικές δυνάμεις, από πολιτικά πρόσωπα, από πολιτικούς αρχηγούς, να λένε ότι σε 100 μέρες με ένα πρόγραμμα εξόδου από την Ευρώπη που θα κόψει χρήμα και θα ρέει αβέρτα το χρήμα το ρευστό, θα κάνω επενδύσεις, θα δημιουργήσω θέσεις απασχόλησης και μετά θα μπορέσω ως διαμαγείας, ας πούμε, να λύσω το πρόβλημα σε 100 μέρες της ανεργίας. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αν δεν έχει αυτό το κράτος, αυτή η εξουσία, αυτή η κυβέρνηση στα χέρια της τον πλούτο της χώρας, δηλαδή τον ορυκτό πλούτο, τη βιομηχανία, άρα σημαίνει ότι πρέπει να κοινωνικοποιήσει μονοπωλιακούς ομίλους στρατηγικής σημασίας. Πρέπει να πει αποδεσμεύομαι από την Ένωση, η οποία δημιουργεί εμπόδια συγκεκριμένα. Για παράδειγμα, αυτό το ζήτημα, από τη μια μεριά απελευθέρωση, ελευθερία κίνησης κεφαλαίων, προσωπικού, υπηρεσιών, εμπορευμάτων που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την ίδρυσή της από τη συνθήκη του Μάστριχτ, την ίδια στιγμή σου απαγορεύει να παράγεις αγροτικά προϊόντα για να λύσεις όχι μόνο το διατροφικό πρόβλημα του λαού σου στη χώρα σου, αλλά και να κάνεις και εξαγωγές σε ισότιμες σχέσεις με άλλες χώρες του κόσμου, και τις ευρωπαϊκές και τις άλλες χώρες του κόσμου. Αυτό σημαίνει όμως βάζει ποσοστώσεις, βάζει απαγορεύσεις καλλιέργειας σε βασικά αγαθά αγροτικά προϊόντα εδώ πέρα που τα έχουμε και μπορούμε να τα παράγουμε. Κύριε Γενικέ, κύριε Κουτσούμπα, αυτό όμως μπορεί να επιτευχθεί κοινοβουλευτικά ή με μια ανατροπή του συστήματος? Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι στις ερχόμενες εκλογές ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού πιστεί με αυτά που λέτε και σας δώσει ποσοστό εξουσίας. Θα κάνετε κυβέρνηση κουκουέ? Άμα μας δώσει ποσοστό εξουσίας, δεν θα κάνουμε κυβέρνηση? Βεβαίως θα κάνουμε. Και σημαίνει ότι ένας λαός θα είναι αποφασισμένος γι' αυτό. Σημαίνει ότι θα έχει ακούσει το πρόγραμμά μας, θα έχει ακούσει την πρόταση εξουσίας του ΚΚΕ, θα είναι αποφασισμένος, δηλαδή θα είναι αυτό που λέμε η έκφραση και σε επίπεδο πολιτικό, ανατρέποντας τα όσα έχουν γίνει μέχρι στιγμής. Αυτό που λέμε συμμαχία στη βάση του λαού. Δηλαδή θα έχουν ενωθεί οι εργάτες, οι άνεργοι, οι αγρότες, οι επαγγελματοβιοτέχνες, οι έμποροι σε μια συμμαχία λαϊκή που θα θέλει να βάλει τη σφραγίδα της στην εξουσία. Γιατί εμείς δεν λέμε κυβέρνηση κουκουέ να είμαστε οι εκπρόσωποι. Έχω ξαναπεί κάτι σαν κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών. Έχουμε δηλαδή τον Κουτσούμπα ή κάποιους άλλους που βγαίνουν στη Βουλή, παίρνουν και την πλειοψηφία, πιθανόν και με κάποιους άλλους, ας πούμε, που τους, ξέρω εγώ, που τους δίνουν μια ανοχή, πώς τη λένε, και κάνουν μια κυβέρνηση πλειοψηφίας και ως διαμαγεία. Πάντως, αν μου επιτρέπετε, μπορεί να κάνω εγώ. Κίνημα οργανωμένο, σημαίνει ο λαός να είναι πρωταγωνιστής αυτών των εξελίξεων. Πάντως, η εργατική τάξη μπροστάρει σε αυτό και όχι με το κεφάλι κάτω. Θα πρέπει να κάνουμε μια μικρή διακοπή. Πάντως, αν μου επιτρέπετε, υπάρχει ένα στοιχείο διαφοροποίησης σε ό,τι αφορά αυτό που είπατε, ότι βέβαια μας δώσει ο λαός την εξουσία μέσα από την κοινοβουλευτική διαδικασία και βέβαια δεν υπάρχουν. Θα είναι άλλες οι συνθήκες. Σημαίνει άλλες συνθήκες αν μας τις δώσει. Βεβαίως δεν θα πεις απέχω από την διακυβέρνηση, αλλά αυτό είναι άλλο πράγμα. Άλλο να μου πείτε αν αυτό είναι ρεαλιστικό να γίνει αύριο σε ένα μήνα. Άμα με ρωτήσετε έτσι, θα σας πω δεν το βλέπω. Θα φαινόταν και σαν να. Όχι μόνο να πετάμε στα σύννεφα, αλλά να μην χαρακτηρίσω. Σας θέλω για λίγα λεπτά ακόμα. Δεν έχουμε στο ΚΚΕ. Σας θέλω για λίγα λεπτά. Άλλο πράγμα εμείς λέμε και είπαμε και πέρσι. Σας θέλω για λίγα λεπτά ακόμα. Εντός των τυχών. Μάλιστα. Να επιστρέψουμε και να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας με τον Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, τον κύριο Κουτσούμπα, που μας κάνει την τιμή να είναι σήμερα μαζί μας και να τον ευχαριστήσουμε θερμά για την αποδοχή αυτή της πρόσκλησής μας. Κύριος Κουτσούμπας, εγώ ευχαριστώ. Να πούμε δύο λόγια για εσάς. Από τη Λαμία. Ναι, γεννήθηκα στη Λαμία. Παντρεμένος με ένα παιδί. Παντρεμένος. Ναι. Δουλεύει το παιδί σας? Δίνει πανελλήνιες. Καταλαβαίνω. Υποψήφιος άνεργος δηλαδή. Σήμερα η τελευταία μέρα. Του ευχόμαστε καλή επιτυχία. Υποψήφιος άνεργος όμως, γιατί θα είναι στο 64% των νέων ανθρώπων που με ένα πτυχίο δεν θα μπορούν να βρουν θέση δουλειάς. Εγώ εύχομαι το παιδί σας, όπως και τα υπόλοιπα παιδιά, να βρουν δουλειά. Ξέρετε κάτι? Έτσι είναι. Και δυστυχώς υπάρχει και μια λαθεμένη αντίληψη για το ζήτημα των εξετάσεων. Δυστυχώς και σε γονείς. Καλά, τα παιδιά τι να κάνουν, προσπαθούν, αλλά θεωρείται ότι είναι η μάχη των μαχών. Πάντως προηγουμένως από το χαμόγελό σας την ώρα. Από το χαμόγελό σας την ώρα που αναφερόσαστε στο παιδί σας που δίνει εξετάσεις, περισσότερο ως μπαμπάς μου φανήκατε παρά ως Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Αυτά δεν αφορά μόνο ένα παιδί, αφορά χιλιάδες παιδιά αυτό το πρόβλημα. Έχετε δίκιο. Και βεβαίως κυρίως είναι και το επίπεδο σπουδών βέβαια, αλλά είναι και το αύριο. Θέλω να σας πω κάτι.
υπάρχει ένα ποσοστό οι οποίοι είναι ιδεολόγοι κομμουνιστές. Εσείς δεν πιστεύω να απαιτείτε από τον κόσμο οι οποίοι θα ψηφίσουν το Κομμουνιστικό Κόμμα να γίνουν και κομμουνιστές. Για σας, τι είναι αριστερός, ποιος είναι αριστερός άραγε σήμερα, στην εποχή που ζούμε, σε αυτή την εποχή, τη σημερινή, και ποιος είναι ο ψηφοφόρος τον οποίο καλείται να έρθει στις τάξεις του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας? Αυτός που θα ασπαστεί τον κομμουνισμό ή το πρόγραμμα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας? Καλά, αυτός που θα ασπαστεί τον κομμουνισμό, την ιδεολογία μας, την κοσμοθεωρία μας, έτσι κι αλλιώς είναι στη μεγάλη του πλειοψηφία με το ΚΚΕ και σήμερα και αύριο. Το θέμα είναι το εξής, ότι εμείς δεν θέτουμε ως όρο για συγκρότηση λαϊκής συμμαχίας, για συνεργασία και κοινή δράση μέσα στο κίνημα, σε προβλήματα και με προοπτική εξουσίας, όχι μόνο για τα άμεσα, για το σήμερα, για αυτό που σας έλεγα για την προοπτική της εξουσίας, τη συμφωνία όλων των δυνάμεων με όλο το πρόγραμμα, με το σύνολο του προγράμματος του ΚΚΕ. Όχι μόνο της κοσμοθεωρίας μας ή με τον υλισμό, έτσι για να λέμε τώρα, αλλά μην πάμε σε θεωρητικά τέτοια ώρα που είναι τώρα. Εμείς λέμε ότι πρέπει όμως αυτή η συμμαχία, αυτή η συνεργασία, αυτός που θα συμπορευτεί με το ΚΚΕ σε αυτή τη φάση, θα πρέπει να έχει μια κοινή βάση, ένα πλαίσιο δράσης και κυρίως για το σήμερα, αλλά πολύ περισσότερο για το αύριο. Δηλαδή, θα έχει πρόταση εξουσίας. Δηλαδή, δεν μπορεί να είναι στον αέρα, θα έχει κατεύθυνση αυτό. Θα υπάρχει δηλαδή η συμφωνία για την κατεύθυνση που θα πρέπει και τι ζητήματα πρέπει να λύσει αυτή η λαϊκή εξουσία. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, σήμερα, τη σημερινή εποχή, να πάει πίσω από τον αγώνα και τη δράση και σήμερα και αύριο και όταν θα είναι εξουσία ενάντια σε αυτό το σύστημα, στο καπιταλιστικό σύστημα ή ενάντια στα μονοπόλια. Άμα εκτιμάς και λες ότι δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση, δεν μπορεί να γιατροπορευτεί αυτό το σύστημα, άρα πρέπει να το αλλάξεις εκ βάθρων. Πώς θα το αλλάξεις αυτό? Θέλει άλλη κοινωνική οργάνωση, θέλει συνολικά άλλο κράτος, πώς να το πω, άλλη εξουσία, άλλη κοινωνία. Δεν έχει και κόστος. Άρα όμως, λοιπόν ο αριστερός έχει σημασία να προσδιορίζεται και από αυτά τα ζητήματα. Γιατί τώρα η έννοια αριστερός-δεξιός έχει γίνει λάστιχο. Εμείς το έχουμε πει. Εμείς θέλουμε να φύγουμε από αυτή τη λογική και προσπαθούμε να πείσουμε όχι τους φίλους, τους ψηφοφόρους του ΚΚΕ, όλους τους εργαζόμενους, όλο το λαό, ότι πρέπει να φύγει από αυτό το γκάλπικο, το ψεύτικο διαχωρισμό αριστερός-δεξιός, όπου από εδώ θα μαζευτούμε όλοι οι αριστεροί και η αριστερά δήθεν. Άντε βρες τώρα ποια είναι αριστερά και ποιος θεωρεί τον εαυτό του αριστερό. Δικαίωμα ο καθένας, γιατί διαβάζω διάφορα σχόλια τα οποία δεν έχουν βάση με αυτά που λέω ούτε εγώ ως γραμματέας του ΚΚΕ, ούτε η Κεντρική Επιτροπή, ούτε συνολικά οι κομμουνιστές του Κομμουνιστικού Κόμμα Ελλάδας. Ότι ο άλλος μπορεί να αισθάνεται όπως θέλει. Ο καθένας ατομικά μπορεί να αισθάνεται αριστερός, να αισθάνεται δεξιός, να αισθάνεται κεντρώος, άλλος να αισθάνεται προοδευτικός, άλλος μνημονιακός, άλλος αντιμνημονιακός. Το πρόβλημα είναι ότι ο λαός δεν πρέπει να διαχωριστεί με βάση αυτά τα σχήματα. Άκουγα χτες τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ και έλεγε για τους αντιμερκελικούς και τι μεγάλο ζήτημα είναι αυτό που να ενωθούν όλοι Μα αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή αν φύγει η Μέρκελ και αναλάβει ο Σόιμπλε ή δεν ξέρω τι, ο Ρέσλερ ή ένας άλλος από την σοσιαλδημοκρατία, θα είναι καλύτερη η κατάσταση στη Γερμανία? Δεν έχουμε γνωρίσει, ή θα είναι η καλύτερη κατάσταση στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Δεν είναι πρόβλημα προσώπων. Δεν είναι πρόβλημα προσώπων. Βεβαίως, το κάθε πρόσωπο, κάθε προσωπικότητα βάζει τη σφραγίδα του τη συγκεκριμένη ιστορική στιγμή που βρίσκεται. Μπορεί να πάει λίγο μπροστά ή μπορεί να δει. Αλλά δεν λύνει αυτό το πρόβλημα, το συνολικό πρόβλημα, αυτό που λέμε εξουσία, εργατική λαϊκή εξουσία, αλλαγή του συστήματος εκ βάθρων, αλλαγή πορεία για τα συμφέροντα των εργαζομένων. Εκεί βασίζεται η πολιτική πρόταση του ΚΚΕ. Γι' αυτό λέμε ότι δεν υπάρχουν πολιτικές δυνάμεις σήμερα με τις οποίες θα μπορούσες να συνεργαστείς. Άρα έχετε απαντήσει, έχετε απαντήσει και στο επόμενο ερώτημα. Δεν υπάρχουν δυνάμεις με τις οποίες θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε. Μα δεν υπάρχουν σήμερα πολιτικές δυνάμεις. Το έχουμε πει καθαρά. Το λέμε καιρό. Ειδικά ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ μας επαναφέρει μνήμης και όχι μόνο σε εμάς. Μας το λένε οι ίδιοι άνθρωποι που ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ πέρσι το καλοκαίρι, με τους οποίους ερχόμαστε σε επαφή στις καθημερινές περιοδίες και μέσα στους αγώνες. Φέρνει μνήμες του κακού Πασόκ,
Και μάλιστα όταν αυτό είχε γίνει και κυβερνητική εξουσία. Όχι ως αντιπολίτευση ή αξιωματική αντιπολίτευση, όπου τέλος πάντων μπορεί να στρογγυλεύει κάποιες θέσεις, κάποια προγράμματα, κάποιες προτάσεις, ή και να αμβλύνει κριτικές ή και να υπερακοντίζει σε κριτική την κυβέρνηση, τη δεξιά όπως λέει, τη Νέα Δημοκρατία παλιότερα κλπ. Τα ζήσαμε αυτά. Τα ζήσαμε 2-3 δεκαετίες τώρα στην Ελλάδα. Έχουμε αποκτήσει τεράστια πείρα. Ο ΣΥΡΙΖΑ γίνεται η κακή εκδοχή, η χειρότερη εκδοχή του ΠΑΣΟΚ που γνωρίσαμε τα προηγούμενα χρόνια και που έχει τεράστιες ευθύνες που βρίσκεται η χώρα εδώ. Και ο λαός φυσικά μέσα σε αυτή τη χώρα. Κύριε Κουτσούπα, έχουμε μια Βουλή μέσα στην οποία τώρα πια είναι αρκετά κόμματα, μεταξύ των οποίων και η Χρυσή Αυγή. Εγώ πιστεύω ότι δεν χρειάζεται ερώτημα εδώ. Παρά μόνο δεν χρειάζεται ερώτημα. Το δικό μου πρόκειται για ναζιστικό απόβρασμα, να το πω έτσι καθαρά. Μπορεί να ακούγεται απόλυτο, όμως έτσι είναι. Πρόκειται για ένα κόμμα καθαρά ναζιστικό, εθνικοσοσιαλιστικό. Δεν είναι σε αντίθεση με το σύστημα, γιατί προσπαθεί να ψαρέψει ψήφους, να αναπτύξει την επιρροή δήθεν ως αντισυστημική δύναμη. Δεν είναι. Εγώ έχω πει επανειλημμένα, το έχουμε πει, είναι τσιράκια του συστήματος, η Χρυσή Αυγή. Και μάλιστα έχουμε παραδείγματα. Δηλαδή δεν μπορεί τώρα να είσαι ενάντια στο σύστημα, ενάντια υποτίθεται στους εκμεταλλευτές, στους μεγάλους εργοδότες κλπ. Και να πηγαίνεις ενοικιαζόμενους εργαζόμενους. Έχει ανοίξει τέτοια δουλεμπορικά γραφεία στην ουσία, όπου πάει δήθεν Έλληνες εργαζόμενους με μεροκάματα πείνας για να δουλέψουν ένα μήνα. Και τους ξεζουμίζουν. Εκεί πέρα οι εργοδότες παίζουν δηλαδή το ρόλο που παίζουν οι παράνομοι μετανάστες για να ρίχνουν τα δικαιώματα των υπολείπων και τα εργασιακά δικαιώματα στους εργασιακούς χώρους. Σας προβληματίζει ότι 500.000 Έλληνες πολίτες ψήφισαν αυτό το κόμμα? Φυσικά μας προβληματίζει, μόνο που όλοι αυτοί δεν μπορεί να ταυτίζονται. Φυσικά έχουν ευθύνη. Ο καθένας έχει και την ατομική του ευθύνη. Ποιον ακολουθεί, ποιον ψηφίζει, πώς τον αντιμετωπίζει. Ως άνθρωπος, ως εργαζόμενος κλπ. Αλλά απ' την άλλη μεριά πρέπει να πούμε και τις ευθύνες, διότι είναι γέννημα του συστήματος, καλλιεργείται πιστεύουμε από το ίδιο το σύστημα, καλλιεργείται ακόμα και η αρνητική προβολή που γίνεται της Χρυσής Αυγής, λειτουργεί με τέτοιο τρόπο από ορισμένα μέσα ενημέρωσης και από το διαδίκτυο, που λειτουργεί υπέρ αυτού του ζητήματος. Η προβολή της δηλαδή, ένας τσαμπουκάς, μια δίθεν αγανάκτηση, για να μην πω τις τεράστιες ευθύνες και άλλων δυνάμεων που φυσικά ούτε ταυτίζονται, ούτε έχουν καμιά συγγένεια με αυτό το ναζιστικό κόμμα, όπου στις διάφορες πλατείες ανά την Ελλάδα και εδώ στο Σύνταγμα τα προηγούμενα χρόνια ουσιαστικά συμβάλλαν με τη στάση τους σε ένα πολίτικο, σε ένα αντιδραστικό, σε μια αντιδραστική συνθηματολογία που διευκόλυνε τη Χρυσή Αυγή να αποκτήσει προσβάσεις και δυνάμεις σε έναν κόσμο που ήταν δικαιολογημένα αγανακτισμένος. Και ξέρετε, αναφέρομαι στα γνωστά συνθήματα που λεγόντουσαν τότε και οι 300 υπεύθυνοι και όλη αυτή η φιλολογία που αναπτύσσεται. Όλοι οι βουλευτές φταίνε κλπ. Κάτι τελευταίο για να σας αποδεσμεύσουμε. Χαριτολογώντας έλεγα ότι ήδη έχετε προετοιμαστεί, το ΠΑΜ έχει προετοιμαστεί, γιατί υπάρχει ένα νέο επάγγελμα, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, καταμετρητών διαδηλωτών. Δηλαδή θα γίνεται μια διαδήλωση και θα υπάρχει κάποιος που θα λέει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα φτάνει μέχρι το 197, 198. Αν είναι κάτω από 200 θα τους λέει απαγορεύεται, πρέπει να πάτε στο πεζοδρόμιο. Είναι παράνομη η συγκέντρωση αυτή. Τι λέτε για αυτή την απόφαση? Είναι απαράδεκτη απόφαση. Έρχεται σαν συνέχεια της υλοποίησης του δόγματος νόμους και τάξη της κυβερνητικής πλειοψηφίας, της κυβέρνησης. Είναι απαράδεκτη. Ο μικρομαγαζάτορας ή ο εμποροϊπάλληλος που δουλεύει σε ένα μαγαζί στη Σταδίου ή σε οποιοδήποτε δρόμο της χώρας δεν χάνει τη δουλειά του, ούτε εμποδίζεται αυτός που θέλει να πάει να ψωνίσει και έχει λεφτά να μπει στο μαγαζί από 50, από 100, από 200 διαδηλωτές που για μια ώρα θα βρεθούν και θα περάσουν τη Σταδίου ή δεν ξέρω την Ακαδημίας ή οποιοδήποτε άλλο δρόμο της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, όλης της Ελλάδας. Λοιπόν, αυτά πρόκειται για κοροϊδία. Στην ουσία πάει να χτυπηθεί το δικαίωμα της διαμαρτυρίας,
της διαδήλωσης, του συλλαλητηρίου, το δικαίωμα που είναι ιερό, κατακτημένο με αγώνες από το εργατικό λαϊκό κίνημα, δεκαετίες τώρα, και μας πάει πάρα πολύ πίσω. Γιατί με αυτή τη λογική και οι 500 θα είναι λίγοι, και οι 1000 θα είναι λίγοι, και οι 2.000 θα είναι λίγοι, και οι 10.000, γιατί θα σου λέει, μα έχει 3 εκατομμύρια πληθυσμό η Αττική και εδώ είναι 20.000 για παράδειγμα. Πόσο ποσοστό είναι αυτό? Ανοίγει το δρόμο λοιπόν για περιορισμό των διαδηλώσεων, για τον περιορισμό της ελευθερίας έκφρασης γνώμης, του αγώνα στην ουσία και της ανάπτυξης της ταξικής πάλης του λαού μας. Κύριε Γενικέ, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας και μάλιστα, ναι, το λέμε με υπερηφάνεια, να είναι η πρώτη σας συνέντευξη σε ιδιωτικό σταθμό. Μ' άρεσε που ακολουθήσατε μια λογική. Πρώτα στο 902, μετά στη δημόσια τηλεόραση και μετά στην ιδιωτική τηλεόραση. Και σας περίμενα πολύ πιο αυστηρό από ό,τι είσαστε σήμερα. Εγώ σας είδα πολύ πιο ανθρώπινο, πολύ πιο ζεστό. Μια φιλική παρατήρηση. Μου άρεσε αυτό. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ.